Γεια σας! Σε αυτό το βιντεάκι θα μάθουμε πώς κατασκευάζουμε πίνακα συχνοτήτων για ποσοτικές συνεχείς μεταβλητές. Έχουμε ήδη δει πώς κατασκευάζουμε πίνακες συχνοτήτων για ποιοτικά δεδομένα, είτε αυτά είναι διατάξιμα είτε μη διατάξιμα. Οι πίνακες συχνοτήτων για διακριτές ποσοτικές μεταβλητές δεν διαφέρουν σχεδόν καθόλου από τους πίνακες συχνοτήτων για ποιοτικές διατάξιμες μεταβλητές και γι' αυτό θα πάμε κατευθείαν στις συνεχείς ποσοτικές μεταβλητές, που είναι λίγο πιο πολύπλοκη κατασκευή πινάκων συχνοτήτων. Συνήθως, οι τιμές στα συνεχή ποσοτικά δεδομένα είναι μοναδικές, επειδή είναι και δεκαδικά. Και έτσι, όλες οι συχνότητες θα έβγαιναν ένα και άρα δεν θα είχε νόημα η κατασκευή πινάκων συχνοτήτων. Γι' αυτό το λόγο, ομαδοποιούμε τα δεδομένα σε κλάσεις και κάπου εδώ καταλαβαίνουμε ότι ο τρόπος κατασκευής πινάκων συχνοτήτων σε συνεχή ποσοτικά δεδομένα αλλάζει αρκετά. Έχω ετοιμάσει ένα παράδειγμα που δείχνει 30 διαφορετικές πιτσαρίες για τις τιμές που αυτές έχουν δώσει στην πίτσα Μαργαρίτα, όπου όπως ξέρουμε είναι η πιο κλασική πίτσα. Και τέλος πάντων, μου αρέσει πολύ το φαγητό και θεώρησα πολύ αντιπροσωπευτικό ένα παράδειγμα με πίτσες. Και αυτή τη φορά το δείγμα μας δεν είναι άνθρωποι, αλλά πιτσαρίες. Επομένως, νη ίσον 30. Και αυτό το 30 είναι 30 διαφορετικές πιτσαρίες. Και μας ενδιαφέρει η μεταβλητή τιμή πίτσας, η οποία είναι συνεχής ποσοτική μεταβλητή και έχουμε πει ποιες είναι οι συνεχείς ποσοτικές μεταβλητές. Έχω φτιάξει εδώ πέρα 1, 2, 3, 4, 5 τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσουμε για να καταλήξουμε στον πίνακα συχνοτήτων. Πρέπει αυτά να τα κάνουμε με τη σειρά. Αρχικά νομίζω βλέπετε ότι είναι συνεχής ποσοτική μεταβλητή η τιμή της πίτσας, διότι έχουμε ας πούμε εδώ 10 ευρώ, 5,20, 6,80, 7,10, 4,50. Δεν βλέπουμε ήδη. Είναι όλα δεκαδικά ψηφία και επομένως δεν θα έχει νόημα απλά να πούμε πόσες φορές εμφανίζεται κάθε τιμή, αφού όπως βλέπουμε εμφανίζεται μία. Ή μας λέει το πρώτο βήμα να βρούμε τη μέγιστη και την ελάχιστη τιμή. Δηλαδή min, ποια είναι η ελάχιστη, και max, ποια είναι η μέγιστη. Αν παρατηρήσουμε τα δεδομένα μας, θα δούμε ότι η ελάχιστη είναι το 4,5 ευρώ, ενώ η μέγιστη είναι 13,20 ευρώ. Εντάξει, τώρα αν ένα μαγαζί έχει την πίτσα Μαργαρίτα 13,20, σας κλέβει λίγο. Εντάξει, και 13,20 είπαμε. Επομένως, τα γράφουμε εδώ πέρα για να τα έχουμε κάπως οργανωμένα. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα. Πάμε στο δεύτερο. Θέλουμε να βρούμε το εύρος των δεδομένων, το οποίο το συμβολίζουμε με R και είναι η μέγιστη πριν την ελάχιστη τιμή. Δηλαδή, η μέγιστη όπως βρήκαμε είναι 13,20, την έχουμε γράψει, επομένως δεν χρειάζεται να ξαναψάχνουμε. Και η ελάχιστη είναι 4,50. Και τελικά, το ρο μας έχει βγει 8,70. Και είναι και η διαφορά που έχει η μέγιστη από την ελάχιστη τιμή, δηλαδή αυτός ο τύπος είναι και κάπως διαισθητικός. Κρατάμε λοιπόν αυτόν εδώ τον τύπο. Και ανάλογα τα δεδομένα που έχουμε, αντικαθιστούμε. Επίσης είναι καλό να γράφουμε ότι είναι ευρώ, γιατί είναι η τιμή της πίτσας. Τι είναι, κότες, ελέφαντες, σας ξέρουμε ότι είναι ευρώ. Ξέρετε τι, μ' αρέσει εδώ σε αυτά τα χρώματα έτσι, που είναι σαν την κυμολία του πίνακα, δηλαδή πράσινος ο πίνακας, κόκκινη κυμολία που είχαμε τα παλιά τα καλά χρόνια, πριν βγουν αυτοί οι διαδραστικοί με τις τεχνολογίες. Κοιτάξτε τώρα, άλλη γοητεία έχει αυτό, ο κλασικός ο πίνακας με την κυμολία. Πάμε τώρα να βρούμε τον αριθμό των κλάσεων. Δεν θα το βρούμε μόνοι μας, δεν θα το βγάλουμε από το μυαλό μας. Υπάρχει ένας τύπος, αυτός εδώ, ο αριθμός των κλάσεων συμβολίζεται με κάπα ή σε ή όπως θέλετε τέλος πάντων, και είναι 1 και 3,3 log, με βάση 10 είναι αυτό, δεν χρειάζεται να το γράψω, νη. Αυτός εδώ είναι ο γενικός τύπος. Και ουσιαστικά το μόνο που χρειάζεται να αντικαταστήσουμε κάθε φορά είναι το νη, το οποίο εδώ το έχουμε γράψει και είναι 30. Επομένως 1 και 3,3 log 30
που αυτό αν κάνετε την πράξη βγαίνει 5,87 44 9 9. Και συνήθως αυτό εδώ το στρογγυλοποιούμε στον κοντινότερο ακέραιο. Ποιος είναι ο κοντινότερος ακέραιος? Το 6. Επομένως, κάπα ίσον 6. Άρα οι κλάσεις μας θα είναι 6. Πάμε να βρούμε τώρα το εύρος των κλάσεων που συμβολίζεται με δέλτα και είναι το R προς το K. Αυτά που βρήκαμε προηγουμένως, δηλαδή το εύρος των δεδομένων προς τον αριθμό των κλάσεων. Αντικαθιστώντας έχουμε 8,70 ή 8,7 προς 6. Δεν θα πάρει το 5,874499, πάει, αυτό το κάναμε 6. Το οποίο βγαίνει τελικά 1,45. Τώρα, αυτό μπορούμε να το στρογγυλοποιήσουμε στον κοντινότερο ακέραιο που είναι το 1. Αλλά κλάσει τώρα με ένα μέσα, με εύρος 1 τέλος πάντων, δεν έχει και πολύ νόημα. Επομένως, μπορούμε καλύτερα να το στρογγυλοποιήσουμε στο 1,5 και αυτό σωστό είναι. Και να κρατήσουμε το 1,5, όχι το 1,45 ούτε το 1. Αν μας έβγαινε ας πούμε 8,56 θα μπορούσαμε να πούμε ότι το δέλτα είναι 9 και να έχουμε εύρος κλάσης 9. Απλά εδώ γενικά οι τιμές είναι σχετικά κοντά και είναι και μικρές και γι' αυτό έχουμε ένα θέματάκι με τους αριθμούς, θα το κρατήσουμε 1,5 και θα είμαστε όλοι χαρούμενοι. Η πρώτη κλάση ξεκινάει από την ελάχιστη τιμή που είναι το 4,5, κλειστό 4,5, κόμμα, τι, αφού το εύρος είναι 1,5, κάνουμε 4,5 και 1,5 6, επομένως είναι 4,5,6, εδώ ανοιχτό. Την τιμή 6 δηλαδή δεν την έχει μέσα αυτή η κλάση, ενώ την τιμή 4,5 την έχει. Τώρα παίρνουμε κλειστό 6, δηλαδή τις από πάνω κλάσεις το άνω άκρο, τον αριθμό δηλαδή του άνω άκρου και το βάζουμε σε κλειστό, προσθέτουμε το 1,5 και κάνει 7,5 και εδώ πάλι ανοιχτό. Αυτό είναι αριστερό άκρο, αυτό είναι δεξί άκρο και αυτό είναι το κάτω όριο της κλάσης, κάτω όριο και αυτό είναι το άνω όριο της κλάσης. Το κάτω όριο συμβολίζεται με λάμδα I και το πάνω όριο με U, I. Γιατί σας μιλάω άνω όριο, κάτω όριο, να εξηγήσουμε ακριβώς τι είναι. Εγώ και ο Harry Potter έτσι όπως τα εξαφανίζω. Πάμε τώρα. Κλειστό 7,5 και 1,5 πόσο κάνει 9. Ανοιχτό εδώ. Κλειστό 9 που το παίρνουμε από πάνω και 1,5 10,5. Ανοιχτό. Κλειστό 10,5 και 1,5 12. Κλειστό 12 και 1,5 13,5. Ανοιχτό. Και εδώ τελειώσαμε. Έχουν εύρος 1,5 και είναι συνολικά, αν τις μετρήσουμε, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 κλάσεις όπως μας είχε βγει εδώ. Είμαστε μια χαρά λοιπόν. Κάναμε όλα τα απαραίτητα βήματα και μπορούμε να περάσουμε στον πίνακα συχνοτήτων. Κάπως έτσι είναι ο πίνακας συχνοτήτων μας. Δείκτης κλάσης, πρώτη κλάση εδώ, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, έκτη. Κλάσεις αναλυτικά όπως τις βρήκαμε, θα τις περάσουμε τώρα από την προηγούμενη διαφάνεια εδώ πέρα. Κεντρικές τιμές κλάσης Χ1, δηλαδή Χ1, Χ2, Χ3, Χ4, Χ5, Χ6, δηλαδή Χ1 της πρώτης κλάσης, Χ2 της δεύτερης κλάσης, απόλυτες συχνότητες που έχουμε πει τι είναι, σχετικές συχνότητες που έχουμε πει τι είναι, αθροιστικές συχνότητες που έχουμε πει τι είναι και σχετικές αθροιστικές συχνότητες που πάλι έχουμε πει τι είναι. Ο Harry Potter ξαναχτύπησε και έγραψε τις κλάσεις. Αν κάποιος διαφωνεί μπορεί να γυρίσει το βιντεάκι λίγο πίσω να δει ότι αυτές τις κλάσεις βρήκαμε και τώρα έχουμε εδώ μια στήλη. Καινούρια πάλι, που λέει κεντρικές τιμές κλάσης. Πώς το βρίσκουμε? Ο τύπος είναι Hi ισούται με Hi η κεντρική τιμή της κάθε κλάσης.
λάμδα I και UI δια 2. Που είπαμε τι είναι λάμδα I και UI. Αυτός είναι γενικά ο τύπος και αντικαθιστούμε κάθε φορά ανάλογα με το τι έχουμε στις κλάσεις μας. Και πάμε τώρα να τις περάσουμε εδώ. Δηλαδή, για την πρώτη κλάση είναι 4,5 και 6 δια 2. Η κεντρική τιμή δηλαδή της πρώτης κλάσης είναι 5,25. Και θα το γράψουμε. Κάναμε τον υπολογισμό και θα το γράψουμε. Το ίδιο θα βρούμε και παρακάτω. Δηλαδή για τη δεύτερη κλάση 6 και 7,5 δια 2, 6,75. Πάμε τώρα στις απόλυτες συχνότητες που δεν διαφέρουν καθόλου από τους προηγούμενους πίνακες. Απλά εδώ έχουμε κλάσεις, δηλαδή πόσες τιμές από το δείγμα μας που είναι τα 30 καταστήματα με τις τιμές που έχουν δώσει στις πίτσες μαργαρίτες περιέχονται στην κλάση 4,5, μία 4,5, μία 4,5, το λέω ότι να είναι. Και 6, προσοχή, το 4,5 το παίρνουμε σαν τιμή. Αν υπάρχει όμως πίτσα μαργαρίτα με 6 ευρώ, δεν θα το βάλουμε σε αυτή την κλάση, θα το βάλουμε στην από κάτω κλάση. Επομένως, πόσες τιμές είναι από 4,5 μέχρι 6, αλλά χωρίς να πάρουμε το 6, παίρνουμε την τιμή 4,5 μία, την τιμή 4,82, την τιμή 5,3, την τιμή 5,24, την τιμή 5,55, την τιμή 5,83, 6. Και γράφουμε 6. Ευτυχώς δεν υπάρχει σύγχυση, δεν έχουμε πίτσα που να κάνει ακριβώς 6 ευρώ, αλλά και να είχαμε δεν θα τη βάζαμε σε αυτή την κλάση. Η επόμενη τιμή είναι 6,10 και όποιος το αμφισβητεί μπορεί να πάει το βιντεάκι λίγο πιο πριν για να τα δει στους πίνακες αναλυτικά. Στον πίνακα που έχω όλα τα δεδομένα δηλαδή. Πάμε τώρα. 6 και 7,5 αυτή η κλάση. Πόσες τιμές είναι... Πόσες τιμές από το δείγμα μας πριν από το πινακάκι που είχαμε είναι μέσα σε αυτή την κλάση. Πάλι 6 τιμές, γιατί αν το μετρήσουμε είναι η τιμή 6,10, 6,35, 6,80, 6,95, 7,10 και 7,20. Μετά είναι 7,75 που δεν παίρνει εδώ πέρα γιατί είναι μέχρι 7,5. Και κάπως έτσι ο Χάρι Πότερ συμπλήρωσε και τις υπόλοιπες απόλυτες συχνότητες. Ας πούμε στην κλάση 6 που είναι 12 με 13,5 έχουμε δύο τιμές, το 12 που το παίρνουμε γιατί είναι μέσα και το 13,20 είναι δύο τιμές. Οι απόλυτες συχνότητες στο σύνολο πάλι πρέπει να μας βγαίνουν 30 γιατί το δείγμα μας είναι 30, αυτό είναι το νη. Αν μας βγουν παραπάνω ή λιγότερο κάτι έχουμε κάνει λάθος, πρέπει να το υποψιαστούμε. Και τώρα πάμε όπως ξέρουμε στις σχετικές συχνότητες, δεν θα σας τα πω εδώ αναλυτικά, θα σας αναγκάσω να παρακολουθήσετε το άλλο βιντεάκι που τα είχα πει αναλυτικά. Δηλαδή κάνουμε πάλι 6 δια 30, 6 δια 30, 8 δια 30, 2 δια 30 και μας βγαίνουν αυτές εδώ. Πάλι όλες αυτές πρέπει να βγαίνουν 100%. Δεν μπορούν να βγουν 80%, όλα μαζί πρέπει να βγαίνουν 100%, αλλιώς υπάρχει κάποιο λάθος. Αυτά αν τα υπολογίσετε βγαίνουν 99,8 γιατί είναι λίγο τα δεκαδικά, αλλά είναι σωστά. Δεν θα τα βάλουμε όλα τα δεκαδικά εδώ πέρα, δεν θα χωράμε. Εδώ αθροιστικές πάμε 6, μετά 6 και 6, 12, μετά 6 και 6 και 6, 18 και πάει λέγοντας. Και πρέπει, γιατί το κάναμε στο προηγούμενο βίντεο, να σας βγει εδώ 30. Αν τυχόν εδώ δεν σας βγει 30, θα ξέρετε ότι έχετε κάνει και κάποιο λάθος. Και είπαμε ότι οι πίνακες συχνοτήτων γι' αυτό είναι και καλοί. Πάμε πάρα πολύ με τη λογική, καταλαβαίνουμε ακριβώς πότε έχουμε κάνει λάθος. Και εδώ στις σχετικές στατιστικές συχνότητες διαιρέσαμε 6 δια 30, 12 δια 30, 18 δια 30, 26 δια 30, 28 δια 30, 30 δια 30. Και πήραμε αυτές εδώ. Και έχουμε τελειώσει με τον πίνακα συχνοτήτων για μια συνεχή ποσοτική μεταβλητή. Και δεν θα πούμε για μια συνεχής, μία συνεχή, είναι η συνεχής της συνεχούς. Θα πούμε για μια συνεχή, όχι για μια συνεχής, ή αυτή είναι μια συνεχή, είναι μια συνεχής ποσοτική μεταβλητή. Τι καταλαβαίνουμε σύντομα από τα δεδομένα μας, ότι 6 πιτσαρίες έχουν δώσει την τιμή από 4,5 μέχρι 6 στην πίτσα μαργαρίτα, δηλαδή η πίτσα μαργαρίτα σε 6 πιτσαρίες έχει από 4,5 μέχρι 6 ευρώ. Σε άλλες 6 από 6 έως 7,5 ευρώ, σε άλλες 6 από 7,5 έως 9 ευρώ, σε 8 από 9 έως 10,5, πολύ ακριβά την έχουν την πίτσα μαργαρίτα, δηλαδή αυτό είναι και το μεγαλύτερο ποσοστό. Αυτά καταλαβαίνουμε και μπορούμε να προσθέσουμε ακόμα πολλά ερωτήματα. Και
και επίσης το 60% των καταστημάτων που πουλάνε πίτσα έχουν την πίτσα από 4,5 έως 9 ευρώ και άλλα πολλά ερωτήματα, όπως είπαμε, που μπορούμε να προσθέσουμε. Μπορούμε να καταλάβουμε πολλά από τον πίνακα συχνοτήτων και είπαμε κάποια βασικά. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι ή αν σας βοήθησε έστω και λίγο, κάντε μια εγγραφή και πατήστε και το κουδουνάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ.